Καλά, καλά. Σε αυτόν τον τόπο εδώ που ήρθατε κι εσείς, είναι ένας τόπος που δεν γεννιέται άνθρωπος, γιατί δεν έχουμε οικογένειες εδώ, αλλά να γεννώνται πολλές ψυχές, όχι μόνο των μοναχών που έρχονται και ασκούνται εδώ, αλλά και των προσκυνητών. Γι' αυτό έτσι χαιρόμεθα ιδιαίτερα που απόψε έτσι βρίσκεστε κοντά μας. Ευχαριστούμε τον Σεβασμένο που μας ετοίμησε με την παρουσία του και με την παρουσία όλων σας. Έτσι ταπεινά εύχομαι να είστε ευλογημένοι. Η εικόνα του Αγίου Γεωργίου, η εφαίστειος εικόνα του Αγίου Γεωργίου είναι αυτή εδώ, η οποία δημιουργείται από τον 10ο αιώνα. Αυτός είναι τιμίος σταυρός με τίμιο ξύλο. Γέροντα, είσαστε παράδειγμα όχι μόνο πνευματικότητας, ένας φάρος ορθοδοξίας ο οποίος φορτίζει και στηρίζει ψυχές, ακολουθώντας τη γνήσια γεωργική παλαιά παράδοση, ουδέποτε άσκησε κριτική στη Μητέρα Εκκλησία, ουδέποτε έκρινε κανέναν, ποτέ, πραγματικά μόνο αγάπη έδωσε, μόνο παρηγοριά, μόνο λόγο Κυρίου δίδαξε, μόνο το Ευαγγέλιο διάβασε. Είχα δει και αυτά που προορίζονταν για τον Άγιο Νικόλαο. Δεν είχαν φύγει. Τα είδα εδώ. Η γέφυρα που χτίσατε, αγιογραφώντας μέσω της αδελφότητος τον Άγιο Νικόλαο στο σημείο 0 της Νέας Υόρκης, θα είναι μια γέφυρα η οποία πάντοτε θα έχει ανθρώπους να την περνούν, διότι είμαστε όλοι μας τέκνα της ίδιας Εκκλησίας, της Μητέρας Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολεως, η οποία είναι στην καρδιά μας και κυρίως ο προκαθήμενός της, ο πνευματικός πατέρας όλων μας, ο Οικουμενικός Πατριάρχης κύριος Βαρθολομαίος, ο οποίος συμπορεύεται στην ίδια δεκαετία μαζί σας, είσαστε μαζί, τα φωτεινά παραδείγματα που μας εμπνέεται όλους μας.